Παρασκευή 20 Ιουλίου 2018. Την προφητηλία είναι σήμερα. Ναι, ναι. Βρισκόμαστε στην Ευκαρπία. Μεγάλη χάρη του. Αμήν, ναι. Να μας βοηθήσει. Να μας βοηθάει. Είμαστε στο χωριό Ευκαρπία του νομού Κηκής, στο σπίτι του κυρίου Κωνσταντίνου του Φωτιάδη και τη συζύγου του της Ελένη Φωτιάδου του το πατρικό Παπαδοπούλου. Ωραία. Κύριε Κώστα, εσείς πότε γεννηθήκατε? Το 1934. 1934. Εδώ στο χωριό? Εδώ. Στο χωριό. Δηλαδή τώρα πόσο είστε? Είναι 84 μετά. 84, πολύ ωραία. Οι γονείς ποιοι ήταν? Θέλουμε όνομα και επίθετο. Καλά, ο μπαμπάς ήταν Φωτιάδης, εντάξει. Ναι. Το όνομα? Βασίλειο. Βασίλειος, το δικό μου το όνομα. Ναι, Βασίλειο. Μάλιστα. Και η μαμά? Η μαμά ήταν Σοφία Φωτιάδη. Ναι. Το πρώτο σύζυγος ήταν Βασιλιάδης, είναι δεύτερο παντρεμένη και πήρε το Φωτιάδη Βασίλειο. Μάλιστα. Το γένος του Οχπαρίδου. Το Χπαρίδου. Το Οχπαρίδα. Μάλιστα. Περίεργο. Εκροσίας, ναι. Α, μάλιστα. Καυκάση ή Ρωσία. Από τον Κάφκασο από το Κάρς ήρθανε Καρσλίδες ή... Όχι Καρσλίδες. Κάφκασο ήταν η μάνα μου και από την Ορτού ήταν ο πατέρας μου. Μάλιστα. Άρα εσείς λέτε ότι είστε Ορντουλής. Ναι. Ορντουλούς. Το γένος. Του μπαμπά παίρνουμε. Έτσι. Άρα, ο μπαμπάς ήταν Ορντουλούς και η ομάδα ήταν από τον Κάφκασο. Ξέρουμε τον Κάφκασο, από πού πήγαν από τον Πόντο στον Κάφκασο? Για τους προπαππούδες, ξέρουμε δηλαδή. Ο πατέρας μου από την Ορτού πήγε εκεί, στο Μερζά. Μάλιστα. Εκεί κατοικούσαμε. Ναι. Μετά για κάποιο λόγο ήρθαν εδώ πέρα. Ο παππούς της μάνας μου ο πατέρας, Ναι. ο οποίος ασχολείται με το εμπόριο καπνών και τα λοιπά, ήταν έμπορος καπνών και ήρθε εδώ πέρα στην Τέρπλο, τον φέρανε, έλα να δεις καλά μέρη, μπορούν να γίνουν καπνά και τα λοιπά, έλεγαν τότε οι φίλοι, οι χωριερούς το ξέραν. Ναι. Ήρθε δεν το άσε εδώ πέρα, ξαναπήγε πίσω. Πήγε πίσω εκεί. Πήγε πίσω και μετά, όπως καταλαβαίνεις, μου στοίχησε αυτό γιατί άλλαξε το καθεστώς. Θεωρήθηκε σαν καπιταλίστας, μπήκε μες στη φυλακή, το βάλα. Επί Στάλιν αυτά τώρα? Επί Στάλιν. Τότε που είχε διωγμούς για τους Έλληνες και τους Χριστιανούς. Τι περίοδο είναι αυτό? Όχι διωγμούς, όχι διωγμούς. Απλώς θεωρήθηκε αντικαθεστωτικός, ας πούμε, έτσι. Ότι δεν ήταν. Λόγω της δουλειάς, ναι. λόγω του εμπορίου. Καπιταλίστας δεν ήταν, ας πούμε, το κόμμα, δεν ήταν κόκκινος, ας πούμε, κάπως έτσι. Ναι. Μάλιστα. Άρα δεν ξέρουμε από την πλευρά της γιαγιάς, δηλαδή της μητέρας, εντάξει, από τον Πόντο που ήταν. Δεν το ξέρετε. Όχι. Ξέρουμε από την πλευρά του μπαμπά ότι ήταν Ορντουλίδες και ήρθαν εδώ. Αυτά που ξέρουμε, αυτά θα πούμε. Ναι, βέβαια. Αυτοί όταν ήρθαν από την Ορδού στην Ελλάδα, κατευθείαν στην Ευκαρπία, ήρθαν ή πήγανε κάπου αλλού, Θεσσαλονίκη, Αθήνα, Πειραιά? Η μάνα μου είπαμε είναι... Ευχαριστούμε. Ναι, μεγάλο πράγμα σας έκανα. Σας έβαζα κασέλιδο, σαλάμι, αυτό. Κάτσε λίγο. Δεν πειράζει, σήμερα μεγάλη γιορτή και Παρασκευή, δεν πειράζει. Εμένα βάλε μου λίγο αυτό, βάλε. Βάλτε στον κύριο Κώστα, τι θέλει. Και έφερα αυτό, πάριζα είναι μέσα σε αυτό, κόψε, δύο φελά. Βέβαια, φελία. Δύο φελία. Είναι σε φέτες, ναι. Εκεί τρώει ο Βασίλης εσύ πατιάτρος. Όχι, ας βάλει τώρα, ό,τι θέλει. Ό,τι θέλει. Πώς τα πυρούνια δεν έφερε? Έφερε. Εδώ Ο είναι. Βασίλης θα με βοηθήσει. Τα εξατάλια. Ναι. Λοιπόν, εντάξει, το είπαμε αυτό. Άρα εσείς ζείτε από πάντα, εσείς γεννηθήκατε στην Ευκαρπία, Ναι. κύριε Κώστα. Εδώ αυτό το πατρικό σας, εδώ ήταν και οι γονείς. Ναι. Ή μένατε σε άλλο σπίτι? Όχι. Εδώ ήτανε. Από την αρχή εδώ. Ναι. Προφανώς είχε παλιό σπίτι και Αφού χτίσατε μετά το καινούργιο. Αφού είχαν αντίσχυνα και μετά άρχισε, ας πούμε, η ανοικοδόμηση, ας το πούμε, Ναι. τους κάνανε αυτά τα ηθόσφυτα που είναι με πληθιά όπως εκείνο. Τα κερπίτσια, ναι. Ναι. Και κάνανε ένα σπίτι το οποίο ήταν εκεί και το χαλάσανε. Οι γονείς σας που ήρθανε, αυτό το χωριό προλάβαν ή κάτω? Αρχικά πήγαν στην Τέρπη. Τέρπιλο πήγανε. Ναι, γιατί όλα τα Και οι αδέρφια δυο. ήταν και οι τρία αδέρφια. Οι γονείς ήρθαν από εκεί παντρεμένοι. Οι γονείς σας, Ο από εκεί πατέρας παντρεμένοι. μου είχε μια γυναίκα η οποία πέθανε, αλλά δεν θυμάμαι, ήταν πατέρα.
Μάλιστα. Ωραία. Δεν Άρα, μπορεί να- άρα τη μαμά που ξέρετε εσείς τη μαμά σας, τη γνώρισε εδώ, Ναι, στην Τέρπιλο. ναι. Μάλιστα. Και παντρευτήκαν στην Τέρπιλο και μετά ήρθαν εδώ. Ούτε και αυτό το ξέρω. Ναι, δεν πειράζει. Τέλος. Δεν πειράζει. Μας ενδιαφέρει ότι αρχικά μείναν στην Τέρπιλο, στο Κιουρκιούτ. Η μάνα μου, όχι αρχικά η μάνα μου, μου έλεγε ότι πήγε στο Πολύκαστρο. Πολύ καστρό. Εκεί είχε από το σύζυγό ο οποίος πέθανε, λεγόταν Βασιλιάδης, είχε αποκτήσει ένα αγόρι, το Γιάννη, το Βασιλιάδη. Μάλιστα. Αλλά λόγω των κουνουπιών της Ελλονοσίας σηκωθήκαν και φύγαν, ήρθαν εδώ. Μάλιστα. Μάλιστα. Ωραία. Αυτό ξέρω. Άρα παντρευτήκαν οι άνθρωποι και ήρθαν εδώ, κάνανε τους. Τότε δίνανε τα προσφυγικά, δίνανε δίσκυνα και τέτοια. Ναι, Μέχρι να δουν οι άνθρωποι πώς θα ναι, βιοποριστούν. αποκατασταθούν, ναι, βεβαίως. Ναι. Υπήρχε κρατική μέρημνα, βοήθεια. Ό,τι Όσο υπήρχε. μπορούσαν, το καταδίνανε. Τι όχι- δίνανε, κάνα ζώο, κάνα δίσκηνο, κάνα Ό,τι κτήμα. μπορούσαν. Ναι. Μάλιστα. Και τι είχαν για να δώσουν, εδώ που τα λέμε. Ακριβώς. Τι- Εδώ στο χωριό όταν ήρθαν οι δικοί σας, την περίοδο που ήρθανε, άλλοι κάτοικοι υπήρχαν. Νωρίτερα ναι. Νωρίτερα ποιοι, οι Γαρασαρώτες και οι, Όχι, οι Παυρενοί. μερικές οικογένειες Λίγες. λέγανε ο Στεφανίδης, λέγανε από ένα όνομα, άλλες δύο-τρεις οικογένειες ήταν οι οποίες ήρθαν νωρίτερα Ναι. και καταστήκαν, διότι οι γονείς μας ήρθαν το 22, Ναι. ενώ υπήρχαν οικογένειες που ήρθαν το 20, Μμμ. έτσι. Και νωρίτερα το 12 ή όχι. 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 Δεν νομίζω, Νωρίς είναι. 12-13, όχι. Όχι. Όταν έγινε η μάχη του Κυρικής και τα λοιπά, Ναι. δεν νομίζω. Όχι. Μάλιστα. Ωραία. Άρα, την περίοδο εκείνη, εσείς τι ακούσατε από τους γονείς. Εδώ πέρα οι κάτοικοι ποιοι ήταν. Οι πιο παλιοί ήταν οι Γαρασαρώτες, δεν ήτανε. Το χωριό μας από τους Γαρασαρώτες κατοικήθηκε πρώτα και από τους Παυρενούς. Αρχικά ναι. Έτσι. Ναι. Ναι. Και μετά ήρθαν οι Καρσλίδες, οι Τώρα ναι, Ορδουλούδες. ήταν ορισμένες οικογένειες, αλλά συγκεκριμένα δεν ξέρω ποιες και πόσοι. Μάλιστα. Τον αριθμό πόσοι δεν ξέρω, δεν το ξέρω. Μμμ. Ωραία. Εσείς εδώ πήγατε σχολείο, στο χωριό, στην Ναι, Σκαρπία. ναι. Μάλιστα. Και μετά συνεχίσατε γυμνάσιο. Όχι, Όχι. δεν πήγα το Εργασία. δημοτικό και μπορώ να σου πω δημοτικό με πολλές δυσκολίες και φόβους, γιατί είχαν μέρες που δεν πηγαίναμε σχολείο. Δηλαδή καθυστερούσαμε, είχαμε περισσότερη ηλικία, αντί να το βάλουμε το δημοτικό στο 12, το βάλαμε 14, 15. Μάλιστα. Βεβαίως. Αυτό γιατί, λόγω των εργασιών, Και εργασιών και μεσοβάτης ο εφήλιος. εμφύλιος. Που σημαίνει ότι όταν υπάρχει αναταραχή πολιτική δεν υπάρχει Δεν υπάρχει. εκπαίδευση κτλ. Μάλιστα. Μάλιστα. Άρα, εσείς, αφού τελειώσατε το δημοτικό, μετά τι κάνετε. Ασχοληθήκατε επαγγελματικά, με χωράφια, Κοίταξε, με ζώα. με χωράφια αρχικά, Ναι. κάναμε καπνά, Τι μπορείς, σιτάρι, κάνατε καπνά. μπορούσαμε, ρίζαμε τα δραπάνια, ξέρεις, τότε. Χειροκίνητα όλα. Όλα, νέοι 18 ετών, μεγάλη βάσανα, μεγάλη ταλαιπωρία, αυτή ήταν η ζωή μας. Κύριε Ελένη, θα καθίσετε μαζί μας. Όσοι- Ορίστε, Θα καθίσετε μαζί μας. Τελειώστε τι θα κάνετε και ελάτε. Ναι. εγώ κάτι να πω. Θα Εγώ δούμε. δεν ξέρω τίποτα να Θα πω. δούμε. Ό,τι θέλετε. Λοιπόν, Βασίλη, στην υγεία μας είπαμε. Ησυχία, ησυχία. Καλώς όρισες στο σπίτι μας. Ευχαριστούμε πολύ, ευχαριστώ θερμά. Επομένως, η μικρή μας ηλικία, ας πούμε, η παιδική και η εφηβική τελειώσαμε το σχολείο και μετά ήταν χωράφια, να βοηθάμε τους γονείς, ό,τι δουλειά κάνει, τα σιτηρά τους κτλ. Αυτά. Εγώ ήθελα να ρωτήσω όσον αφορά την παιδική σας ηλικία και τις σχέσεις σας με τους άλλους τους συνομήλικους. Ποια ήταν, τι κάνατε, ας πούμε, παιχνίδια παίζατε, υπήρχε ο χρόνος. Άκουσαν μας. Όταν ήμασταν γύρω, εφόσον έγιναν ενήλικοι 18 ετών και 17 ακόμα, πάντα γινόταν, είχε καθιερωθεί σαν γιορτή, γινόταν χορός μπροστά στο σχολείο. Μάλιστα. Πηγαίναν όλοι οι νέοι, οι γειτονιές, με τους γείτονες, τα κορίτσια μαζευόταν τα αγόρια Οι και παρέες. έπαιζαν διάφοροι. Ο ένας ακορντεόν, ο Νόντας, ο Γιάννης, ο Σάκης, ο Άλφα, ο Β, ο Σάββας, ο Ασίλης και πηγαίνανε εκεί και παίρναμε τα κορίτσια και χορεύαμε διάφορους χώρους. Όσο μπορούσαν να παίξουν. Ευρωπαϊκά.
Και ευρωπαϊκά βέβαια. Ή ποντιακά χορεύατε? Όχι. Ευρωπαϊκά. Ταγκό, Τα βάλς. μοντέρνα, ας πούμε, της Τα εποχής. μοντέρνα τότε βέβαια. Ναι. Ταγκό, Πώς τα βάλς. ξέρατε αυτά, από πού τα ξέρατε? Θέλω να πω, τηλεόραση δεν υπήρχε. Βλέπατε τους πιο μεγάλους, πώς Βλέπαμε είναι? τις μεγάλες, τα αδέρφια. Ναι, Τα αδέρφια, βέβαια. έτσι. Και εκείνοι Και μάλλον... πολλές φορές μαθαίναμε. Ναι. Εγώ μ' άρεσαν τότε τα ρεμπέτικα, τα μπουζούκια. Ναι. Και όταν άκουγα τραγούδια λαϊκά, τρελαινόμουν γιατί μ' άρεσε. Ναι. Και δεν έμαθα μπουζούκι κακώς. Μ' άρεσε το μπουζούκι. Και με βάζαν κρυφά και χόρευα ρεμπέτικο και ο πατέρας μου κοιτούσε από το παράθυρο γιατί κοντά στον πατέρα μου τερπόμουν να χορέψω. Και ήταν ο Ιορδανάκης, ο Παυλίδης ο Ιορδάνης και ο Φωτιάδης ο Γιάννης, του Χριστοφόρου. Και αυτοί με βλέπαν από εκεί και χειροκροτούσαν και ο πατέρας μου έβλεπε από το παράθυρο πώς χόρευα. Όταν τον έβλεπα σταματούσαν και αυτοί γελούσαν. Αποτροπή. Ναι, σου λέει αποτροπή εγώ. Ναι. Σεβασμό, Σου λέει, ε. Ναι, από σεβασμό. Ναι. Ναι, σεβασμός μάλλον, όχι ντροπή, σεβασμός. Ναι. Αυτό υπήρχε πάντως παλιά. Οι μικρότερες ηλικίες να σέβονται περισσότερο τους Βεβαίως, μεγάλους. βεβαίως. Σε όλες τις εκφάνσεις της ζωής. Τι να πούν τώρα, θα μπορούσαν να τη σταλεί στον πατέρα σου ή και τα λοιπά. Όχι, υπήρχε σεβασμός. Σεβασμός. Αλλά σεβασμός από, πώς να πω, από αξιοπρέπεια, από αγάπη, όχι από φόβο. Όχι. Μα ήταν και σαν, το έχουν κληρονομήσει από τους γονείς. Αξία ήταν αυτό. Αξία, ήταν αξία. Και έπρεπε να ήταν γιατί ο σεβασμός είναι, δεν νομίζω να είναι κάτι τυχαίο. Είναι η λέξη σεβασμός έχει και αξία, κάποια αξία. Όποιος το ξέρει, καλώς. Όποιος δεν το καταλαβαίνει, δεν συμβαίνει τίποτα. Θέμα. Έτσι, ισχύει αυτό, μάλιστα. Η σχέση σας με τους μεγαλύτερους επιμένους, τους παππούδες, τους ιερείς, τους δασκάλους, Άριστη. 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 Έτσι. Σε αυτό το πλέγμα που μιλάμε τώρα του σεβασμού, επειδή αυτοί που ανέφερα ήταν ας πούμε και οι προύχοντες του χωριού, οι πιο μορφωμένοι, αυτοί που είχαν μεγαλύτερη αξία ή μόρφωση, συνήθως. Ο παπάς, ο δάσκαλος, ο πρόεδρος του χωριού, ίσως είχαμε κάποιους μορφωμένους, κάνας γιατρός, κάνας... Σίγουρα. Στο χωριό εκείνη την εποχή δεν ξέρω αν βγάζαμε και επιστήμονες. Τότε και την εποχή. Ναι. Όχι αμέσως, αλλά ήταν παιδιά επιστήμονες ως, δηλαδή ποιον βγάλαμε, δεν μπορώ, επιστήμονες τώρα να πούμε ότι γιατρούς και τέτοιους. Τους γιατρούς βγάλαμε τις καθηγητές, Νάστας, ας πούμε, τα ξέρω, παιδιά, Βγάλαμε τα παιδιά, Έτσι. βγάλαμε Ο Συμπηλίδης. πρωτοδίκη, το Μωσιάδη του Γιώργο, το Συμπηλίδη γιατρό επίσης και αυτό και πιο νεότερους, πιο παλιούς δεν νομίζω, δεν είχαμε άλλους. Ναι, την παλιότερη γενιά και εγώ δεν νομίζω, δεν έχω ακούσει κάτι. Όχι. Διακριθήκαν σε άλλους τομείς, τεχνίτες και τα λοιπά, επαγγελματίες. Τότε ναι, Ναι. έτσι ναι. Αυτό. Γνωρίζουν ποια ήταν η συμμετοχή των χωριανών στα θέματα της Εκκλησίας, σε σχέση με την Επιτροπή, σε σχέση με το πόσο στηρίζαμε ή όχι τον ιερέα, πόσο το βοηθούσαμε στο έργο του, αν εκκλησιαζόμασταν σαν χωριό, αν υπήρχε πίστη, αν προστρέφαμε στην Εκκλησία για τα θέματα της ζωής μας, τα προβλήματά μας. Κοίτα, σίγουρα προβλήματα υπήρχαν. Υπήρχαν και οι άνθρωποι οι οποίοι εκτιμούσαν ή ήταν προσκύμενοι προς ένα πρόσωπο. Ναι. Ήταν και άλλοι οι οποίοι δεν συμπαθούσαν αυτό το πρόσωπο για κάποιο λόγο. Οι επιτροπές νομίζω ήταν πολύ σωστές, δίκαιες, δεν είχαν αυτές τις τάσεις το πώς να κλέψουμε, να λιδατίσουν την Εκκλησία. Ήταν σωστή, υπήρχε σεβασμός. Και υπήρχε και θεοφοβία, που σήμερα δεν υπάρχει. Έτσι, μέχρι ενός σημείου δεν υπάρχει. Αλλά τότε ήταν διαφορετικά. Και εγώ υπήρξα επιτροπή. Όχι, μπορούσα να είμαι πολύ τακτικός. Είχα προτάσεις από τους παπάδες. Ναι. Αλλά λόγω ότι ήμουν κυνηγός από το 1968, δεν είχα ευκαιρία γιατί το κυνηγή γίνεται γιορτές και Κυριακή, Σαββατοκύριακο. Εγώ, πού να πω τώρα, πρέπει να πω και στην εκκλησία και στο κυνηγή. Ναι. Το δε το 64 άνοιξα ένα κουρέο. Έγινα και κουρέα. 1964. Ναι, Μικρός που ήμουν, με κουρεύατε. ακριβώς. Οπότε είχα και αυτό το αυτό. Πρέπει να Σαββατοκύριακο να ανοίξεις γιατί πήγαινα και στα καμνά. Δεν μπορούσα κάθε μέρα. Ναι. Και αναγκαστικά πήγαινα
και έκανα και τον κουρέα. Το κουρίο το ανοίξατε το 64 Ναι. και το κρατήσατε μέχρι πότε? Ακόμα και τώρα μερικούς φίλους τους κουρεύω. Αλήθεια? Όχι σε κουρίο και μαγαζί, εδώ στο Ιδιωτικά. Ναι, Ιδιωτικά, ναι. ναι, μερικοί φίλοι έρχονται. Έτσι κι αλλιώς ήταν το μοναδικό κουρίο του χωριού. Σε μια πολύ ωραία γειτονιά στην πλατεία μας, Ναι. με τον Κυρσπύρο δίπλα εκεί το φρίξο, Ναι. και θεία, το έμαθα από τη θεία την Κατσίκα, γιατί όλη Κατσίκα τη λέγαμε, δεν θυμάμαι το όνομα και το επίθετο. Η Σοφία. Σοφία. Ναι. Σοφία. Σοφία, τι Βασιλιάδη ήταν, όχι. Όχι, Τσιτρακίδου. Τσιτλακίδου, μάλιστα. Ναι. Εγώ τη θυμάμαι πάρα πολύ ωραία τη γειτονιά. Θυμάμαι τα σκαλιά που ανεβαίναμε από το χωματόδρομο ακόμα, είχε κάποια σκαλιά για να ανεβούμε στο κουρίο. Ναι. Ήταν λίγο υπερυψωμένο, έτσι δεν είναι? Ναι, δύο. Το θείο του Φρίξου θυμάμαι που μπαίναμε και ήταν λίγο χαμηλό, χωμάτινο κάτω, τα θυμάμαι αυτά, ναι. Έτσι, ναι. Μάλιστα. Από εκεί την εποχή που η γειτονιά εκεί πέρα στην πλατεία ήταν σε εκεί την κατάσταση που ήταν, μπορούμε να θυμηθούμε κάτι έτσι εκείνης της εποχής, κάνα περιστατικό, κάτι να μου πείτε για την εμπορική κίνηση του χωριού, κάτι τέτοιο. Να δώσουμε λίγο το στίγμα της εποχής. Ήταν οι ταβέρνες, ήταν το περίπτερο της Σοφίας με τη στάση εκεί μπροστά. Ήταν το κώδικα. Μικροπαντοπολία. Ναι. Αρχικά ήταν στη Λάβα που λέω. Στη Λάβα. Μάνα, Βέβαια, η Σούλα. η Σούρα. Ήταν ο Θεόδωρος ο Περπερίδης, ο οποίος είχε ψηλικά Ναι. και ήταν δίπλα στο Χαργίδι. Απέναντι ακριβώς που στο κουρίο μου ήταν ο Θεόδωρος τότε. Μάλιστα. Επίσης ήταν... Εκεί που ήταν το Βυζνάδικο, δίπλα. Ναι. Επίσης ήταν ο Παρβαγγελιάκος. Είχε παντοβολείο τότε. Ο Σπύρος, Ο μετά έγινε Βαγγελιάκος ποιος είναι? του Κώτικα ο παππούς. Του πατέρα, Μάλιστα. του Άνθιμου ο πατέρας. Μάλιστα. Ο Κώστας- Πολύ πάει Ο πίσω. Κώστας είχε τον Άνθιμο και ο Άνθιμος είχε τον Παρβαγγελιάκο. Ναι, μάλιστα. Ο οποίος κρατούσε, θυμάμαι, ένα καλάθι με τα γυαλιά εκεί, το κρατούσε το καλάθι και πήγαινε έτσι τρέχοντας για να βγάλει λεφτά. Ήταν άνθρωπος του εμπορίου, τον τραβούσε το εμπόριο. Η Κατάλαβες? πώληση. Λοιπόν. Και τότε ήταν το κακό, ήταν ο Βερεσές. Ναι. Αλλά Δευτέρη. πάντα υπήρχαν άνθρωποι σωστοί, ειλικρινείς, οι οποίοι έλεγα, ας πούμε, και το Βερεσά θα τον πληρώσεις, αφού πήρες, ψώνισες. Ο άλλος δουλεύει να βγάλει μερκάμα, θα τον πληρώσεις. Βέβαια. Ήρθαν ενεργές, σου λέει, δεν βαριέσαι, τώρα πήρα από τον Παρβαγγελιάκο, αύριο παίρνω από τον Βασίλη Α, και πάει λέγοντας. Και μετά ερχόταν αυτός, τσαντιζόταν και έλεγε, πάει στο διάλογο και το όνομά σου, να μην το πω αλλιώς. Και στο τι χρέος έλεγε, σου. Και τραβούσα πάνω μια μαύρη πολιτεία. Ένα και τσιζί. τελείωνε. μάλιστα. Έτσι δουλεύανε τότε τα μαγαζιά. Αλλά παράλληλα πριν, αν θυμάστε, αν ή αν άκουσες, υπήρχαν και τα, όταν αλωνίζαμε με τις μηχανές τις αλωνιστικές, φέρναμε τα δεμάτια, εγώ ήμουν βέβαια μικρός, αλλά πήγαινα. Θερίζαμε το χέρι, Βέβαια. κάναμε τις θυμονιές ή τα σταυρά που λένε. Ναι. Οι θυμονιές ήταν μεγάλες και δεν θα έπρεπε να την κάνεις κάπως έτσι ώστε το νερό να μην πάει μέσα. Να μπορεί, είχε την τεχνική του. Έτσι. Αυτοί πάντα δεν μπορούσαν όλοι να το κάνουν το ίδιο πράγμα. Ο Βασίλης ήταν, ας πούμε, λέω ένα παράδειγμα, πιο καλός και λέγαμε, για τις θυμονιές είναι ο Βασίλης πρώτος. Για τα σταυρά είναι ο Τάδε. Μάλιστα. Και μετά αυτά τα φέραμε αλωνίσαμε. Τότε ήταν τα 10, στεκόταν εκεί κάποιοι χωριανοί, παίρνανε σαν φόρο. Ναι. 10, αλλά και αυτός καρβονόταν, κάτι έπαιρνε γι' αυτό, δεν δούλευε τον αέρα. Σωστά. Αυτά που γινόταν, σε ποιο σημείο? Στην πλατεία? Όχι, αυτά γινόταν η θυμονιά, η μεγαλύτερη στάση ήταν εκεί στα Λόνια, εδώ πάνω πώς είναι τώρα το δικό σας του Μπάμπη το σπίτι, πιο εδώ, ναι. εκεί ήταν οι Χερώνες και εκεί ήταν μεγάλη στάση και μία το κάτω σε εμάς, από τον Τσιτρακίδη κάτω, τον Ανέστη. Μάλιστα. Αυτό ήταν Αλόνια Μάλιστα. και αυτό ήταν η μεγαλύτερη στάση, μέχρι πέρα πήγε. Κατάλαβα. Ερχόταν η πατόζα από το Ιερακαλιό. Εκεί συγκεντρώνανε αυτές τις θεμονιές, έτσι. Τις θεμονιές Ναι. και έμενε στη μέση, ας πούμε, η πατόζα με το
και άλλο είναι. Και κουβαλήσαμε, εδώ είναι το χειρότερο. Με την πλάτη, τα φυλάκια. Να κουβαλάς, άσε τα κουβάλια, να κουβαλάς άχυρο. Άχυρο το χόρτο μιλάμε τώρα. Ιούλιο μήνα, Αύγουστο, να πας σε μία χερώνα μέσα να υπάρχει μία τρύπα, να πετάει ο άλλος με το, τα λέγαμε τότε πασταρμάκ, έτσι λέγονταν, έπαιρνε το άχυρο και το πετούσε από το κάρο. Κάναμε μελαμαρίνες, ας πούμε, στο κάρο για να μπορείς να πάρει. Μάλιστα. Και τα παιδιά βάζαν και πατούσαν οι μικροί το άχυρο και Να μετά πάρει όσο είναι ερχόμασταν, παραπάνω, το ναι. ρίχναν. Ναι. Ρίχνοντας μέσα όμως, εκεί το δημιουργούνταν μια σκόνη που ερχόμασταν στα μάτα, στο παράθυρο, να πάρουμε αέρα και ξαναπαίναμε. Με ημιχρόνιο, με νεράκι, με αυτό θα σκάσω, θα πεθάνω, ξέρω εγώ, έλεγα τα παιδιά. Από σκόνη και από ζέστη. Έπρεπε να γίνει. Ναι. Αυτός ήταν ο τρόπος τότε, δυστυχώς. Αυτός ήταν ο τρόπος ζωής τότε. Ναι, μάλιστα. Και δεν σε βάζω μετά τα επακόλουθα. Να κουβαλάς ξύλα από εδώ, μαθητής στα χέρια σου, να χιονίζει, να πας ξύλα να ζεσταθείς. Στο σχολείο. Το έχω ακούσει αυτό. Ότι όλοι κουβαλήσατε ξύλα για να ζεσταθείτε. Ναι. Όχι πάντα. Γιατί το σχολείο δεν είχε Όχι ξύλα. πάντα, αλλά ήταν μία περίοδος, δεν ξέρω γιατί παρουσιάστηκε αυτό, ενώ νωρίτερα ήταν καλύτερα, διάμεσα παρουσιάστηκε αυτό το πρόβλημα. Δηλαδή νωρίτερα πώς το σχολείο Νωρίτερα είχε δικά του ξύλα. Ναι, είχε δικά του. Από την κοινότητα, ας πούμε. Ποιος φρόντιζε. Και τώρα οι επιτροπές, ο συνεταιρισμός, η κοινότητα, Ίσως δεν η ξέρω. σχολική επιτροπή με κάποιο τρόπο, Ίσως. μάλιστα. Ναι, δεν ξέρω τρόπο. Ας πούμε και η εκκλησία πώς ήταν, η εκκλησία με σόμπα, δεν ήταν, θυμάμαι εγώ σόμπα είχαμε παλιά. Ναι, σωστά. Η εκκλησία είχε δικά στα ξύλα ποιος, ο κόσμος πήγαινε. Γιατί και οι παπάδες παλιά δεν πληρωνόντουσαν. Ναι. Θα δίνατε εσείς 2 αυγά, θα δίνει άλλος ένα λίγο τυρί κτλ. Άλλος ψωμί. Έτσι ζούσαν. Και υπήρχε και σεβασμός και στον ιερέα και ο ιερέας σεβότανε. Ναι, και το χειρότερο, φόρεσες ποτέ μες στα χιόνια πέδιλα. Η πέτρα τι καλοκαιρινά. Εγώ φόρεσα φίλε. Ναλία από πρέπει. κάτω Ναλία, ξύλο, φόρεσες ναλία. και ξύλο με Από κάτω έναν ξύλο αυτό. για πάνω λουριά Ένα Ναι. λουρί. και πήγαινα στο σχολείο με τις κάλτες. Με τα πέτρα τα νυχτά. Έτυχε να φορέσω. Δεν κρύβομαι, δεν λέω εγώ ότι σαν μερικούς ότι εγώ πέρασα καλά και δεν είχαμε. Όλοι ήμασταν φτωχοί, υπήρχαν και πιο φτωχότεροι, υπήρχαν και καλύτεροι. Έτσι. Λοιπόν, μέσα σε αυτούς τους φτωχούς δεν το κρύβω, ήμουνα κι εγώ. Με τα ναλία, όπως Με τα λέει και η ναλία. σύζυγος. Ναι. Με τα ναλία. Γαλέτσια τα λέγανε, Ναλία τα λέγανε. Εσείς τα λέτε γαλέντσια. Όχι, Γαλέτσια είναι ελληνικό μάλλον. Α. Εμείς τα λέγαμε Ναλία. Ναλία. Το ποντιακό αυτό είναι. Έτσι. Και μετά πάνω απ' όλα ήταν, δεν ξέρω αν μπορώ να αναφερθώ γι' αυτό, ήταν και ο φόβος του εφηλίου. Γιατί να πας στο σχολείο, φοβόσουν και όλα για να πας. Πολλά και άσχημα έχω ακούσει, κύριε Κώστα, έχω ακούσει και από τον παππού μου και από τη γιαγιά μου και από παλιότερους που έχω κάνει συζητήσεις. Γιατί εγώ πάντα και από μικρός που ήμουνα και από την εκκλησία, έτσι οι μεγαλύτερες ηλικίες, κυρίως οι παππούδες εκείνης της εποχής, εγώ τότε ήμουνα 8, 9, 10 χρονών, λέω 70'ες, 80'ες εκείνης της εποχής, πώς με αγαπούσαν και λέγανε ου Βασιλάκι και ου Βασιλάκι μωρό μου και ξέρω και πάντα έτσι με αγαπούσαν. Και όταν του παππού μου τα ζώα τα φιλούσα, του παππού μου του Κότσου και ο Ματζοπανάκος έτσι και τα λοιπά, ήτανε αυτός, πώς το λέγαμε τον κύριο που είχε τραχιοτομία εδώ πέρα που το είχαν βγάλει. Θόδωρος, Ναι, πάνω του Φωγείου Παπαδά. μπράβο, του Φωγγίου ο παπάς. Και αυτός έβασε καταδικά το ζώο κοντά εκεί στα λιβάδια, εκεί πέρα, στα λόνια, ναι. Και μου έλεγε, προσπαθούσα να καταλάβω ο άνθρωπος, η φωνή έβγαινε με το ζόρι ο ένας. Όταν δεν καταλάβαινε στεναχωριόταν. Ναι, και με έλεγε για τον πόντο και για αυτά, γιατί αυτός ήρθε από εκεί. Ο άνθρωπος και μου έλεγε πράγματα έτσι. Θέλω να πω ότι έχω και εγώ κάποιες εμπειρίες, έτσι έχω ακούσει και για τον εμφύλιο που έχω ακούσει και πόσο δύσκολα ήταν στο χωριό οι σχέσεις των συγχωριανών. Βγήκε το τραγούδι συγγενός στο συγγενό και αδερφός στον αδερφό. Ναι, αυτά συνέβαιναν. Εμείς τα ακούμε τώρα σαν ιστορία παλιά και λέμε α, έγινε και αυτό, αλλά αυτός που το ζησε είναι αλλιώς. Να σου πω κάτι, εμείς κάναμε ένα μεγάλο λάθος, ένα τεράστιο. Δεν ρωτούσαμε τους γονείς μας, αλλά και αυτοί δεν μας λέγανε, παιδιά μου, καθίστε εδώ στο τραπέζι να πούμε κάτι. Μεθαύριο εμείς φεύγουμε από τη ζωή. Ναι. Λοιπόν, Κάποιες πληροφορίες να μείνουν είστε οι δηλαδή. επόμενοι, ας πούμε, που θα προγραμμίσετε εμάς και τα λοιπά. Έπρεπε να μας πούνε από πού
κατάγονται οι ρίζες τους, που ζήσαν, τι κάναν και τα λοιπά. Και πού πήγαν μετά και πώς ήρθαν. Δεν τα ξέρουμε αυτά όλα. Δεν τα ξέρουμε με ακρίβεια ακριβώς πώς ήρθαν. Ναι. Ένα όπως πριν που σας ρώτησα για το σόι της Ναι. μαμάς, από πού ήρθαν το Ναι, πρώτο, ναι, γιατί αυτοί τώρα- από πού το φύγανε και δεν ξέρω. πήγανε Δεν στο ξέρω. κάφ και στο Αντί κάφος. να πω ψέματα δεν ξέρω. Ναι. Και αυτό ήταν μεγάλο λάθος. Αυτό κύριε Κώστα, εγώ έχω πάει σε πολλά σπίτια και έχω ρωτήσει πολύ κόσμο. Στο 100% θα σας πω κανένας δεν ξέρει από τους παλιούς. Είναι αυτό που λέτε. Κανένας δεν ρωτούσε να μάθει. Ναι, Γιατί σου λέει, εμείς είχαμε τα προβλήματά μας. Είχαμε πώς θα ζήσουμε, τι θα κάνουμε κτλ. Και δεν υπήρχε τότε έννοια και ενδιαφέρον να ψάξω εγώ για τους παππούδες μου τις ρίζες τους ούτε κτλ. από το παιδί ενδιαφέρον από τον πατέρα, ούτε ο πατέρας προς το παιδί. Να αφήσει την πληροφορία. Να τους στο τραπέζι, να κάτσουμε και να ας πούμε παιδιά πώς, από πού κρατάνε οι ρίζες. Η σκούφια Να μας. ξέρετε αύριο τα συμβικά. Έτσι. Αυτή είναι η αλήθεια. Αυτό είναι λυπηρό, δυστυχώς. Να ρωτήσω, στο χωριό μας είχαμε έναν πολιτιστικό σύλλογο παλιά, νομίζω ότι λεγόταν Μέγας Αλέξανδρος ή λεγόταν κάπως αλλιώς. Πού ήταν το παλιό σχολείο δίπλα στην κοινότητα που τον γκρεμίσανε και υπήρχε ένας παλιός πολιτιστικός σύλλογος. Εγώ ακουστά μόνο έχω. Ποιος ήταν πρόεδρος παιδί? Α, πού να θυμάμαι, εγώ τώρα ήμουν. Εγώ μιλάω για τον πολιτιστικό σύλλογο και πριν γεννηθώ εγώ. Εγώ γεννήθηκα το 1971. Εκεί πέρα έχω μάθει ότι γινόντουσαν και θεατρικές παραστάσεις και ήταν μάλιστα της Νουνάζου μου ο μπαμπάς, ο Ηράκλης του Σταμπόλ. Ναι, ναι, ναι. Τα έχετε ακουστά, τα ξέρετε αυτά. Έτσι. Η Λίζα και ο Ηράκλης είχαν την Τασούλα την κόρη τους. Ναι. Είναι η νονά μου. Ναι. Και εγώ, ναι. Το Στα Σταμπόλ. Ταψούλα είναι γνώση. Ναι. Που είναι στη Θεσσαλονίκη πολλά χρόνια, ξέρω. Πολύ Ναι. καλό. Ναι. Εγώ από εκεί άκουσα και τα λοιπά, άκουσα βέβαια και από όλους τους παππούδες που ρωτούσαν τα λοιπά, λέει ο Ηράκλης του Σταμπόλ ότι ήταν θεατράνθρωπος, ας πούμε, ότι είχε αυτό το, πώς να πούμε, την ωραία συνήθεια να παίζει στο θέατρο και τα λοιπά και μόνος του έγραφε και Τριχάρι, Τριχάρι, ναι. Θυμόστε κάτι γι' αυτό, γινόταν σαν παραστάσεις στο χωριό. Ναι, ναι. Μόνο θυμάμαι, έπαιζε γιώμα. Αλήθεια. Εγώ έπαιξα στο Ντρέλια, Ναι. ήταν το έργο Ντρέλιας και πηγαίναμε πάντως σε πολλά χωριά και στρατόπεδα για να μαζέψουμε λεφτά για την εκκλησία. Ήταν ο Παπα-Νικόλα. Ο Βανικόλας που έχτισε την εκκλησία. Ναι. Μάλιστα. Βέβαια. Έχω μια πληροφορία, εσείς έχετε φωτογραφία από τότε, από την εκκλησία. Πώς χτίστηκε. Φωτογραφία. Ναι. Μετά θα σας ρωτήσω τελειώνοντας, αν έχετε και παλιές φωτογραφίες του χωριού, με παλιούς του χωριού, θα ήθελα να δω μερικές. Θα δούμε μετά. Ναι. Νομίζω άκουσα εγώ. Ήθελα να βάλουν στην εκκλησία, η δικιά μας εδώ, Ναι. του παπά την φωτογραφία. Ναι, εγώ θα κοιτάξω την κάμερα, εσείς πείτε. Ναι. Και δεν ξέρω τι έγινε και δεν το... Μέσα στο γραφείο, ας πούμε, Ναι, μέσα στο του γραφείο. Παπα-Νικόλα τη φωτογραφία. Για την Παπα-Νικόλα. Ναι, Που ήταν εδώ και αυτή την εκκλησία. ναι, έχω ακουστά. Ναι, και δεν, ύστερα δεν ξέρω τι έγινε, δεν βάλανε. Δεν συμφώνησαν. Ποιος ξέρει, δεν συμφωνήσανε. Τώρα είπαμε από τη μια μεριά δεν με έκανε Υπάρχει, και Στάθη. καλά, Όχι. και υπήρχαν και κακά παραξηγήσεις και Ναι, ξέρω εγώ. δεν αυτά ξέρω. με τους ανθρώπους όταν είναι όλα γίνονται. Υπάρχει ένα αυτό, ένα μάρμαρο έξω που γράφει ότι πώς ανεγέρθη η εκκλησία και από ποιον. Ναι, Ναι, Νομίζω. ναι, ναι, Το είχε υπάρχει. κάπου εκεί γραμμένο, Ναι, ναι, δεν υπάρχει. θυμάμαι εγώ τώρα. Ναι. Καλά, δεν μας πειράζει αυτό. Πρέπει να έγινε εκκλησία για κάτι. Η εκκλησία γύρω στο 60 τόσο δεν χτίστηκε έτσι πως είναι τώρα. Γύρω στο 60, 61 πόσο είναι. Μετά το 60, η δεκαετία του Κάπου 60, εκεί νομίζω ότι γράφει. Ναι. Ναι, 61-63 κάτι λέει. Ναι, Εκεί αν θυμάμαι καλά. αυτό είναι. Αυτή είναι Μάλιστα. η ημερομηνία, ο χρόνος Η που... παλιά εκκλησία ήταν με λαμαρίνες και πώς ήτανε. Πριν χτιστεί αυτό τι ήτανε. Στο ίδιο σημείο ήτανε. όχι, δίπλα. Δίπλα. Ναι, Τώρα που είναι το σπίτι του παπά, ναι. ακριβώς ήταν εκεί. Εκεί ήταν η εκκλησία. Ήτανε τόλ. Α, τόλ. Παράγκα, την οποία
Ο στρατός, να πάρεις. Δεν πειράζει. άκουσε, έγιναν κάτι πειράζει. πράγματα. Τίποτε δεν πήρες, γιατί αγόρι μου. Θα πάρω, θα πάρω. Βασίλη, έγιναν κάτι πράγματα από τα βάρη. Πήγανε, ξυλώσανε από το Γερακαριό, από πάνω από τα χωριά που φύγανε τότε με το επεισόδιο των ανταρκτικών και το ξέρω εγώ. Και Φέρανε, πήγανε από εδώ, αφού δεν είχαμε εκκλησία, Ναι. και φέρανε λαμαρίνες, ξύλα, ό,τι ήταν από εκεί, γιατί οι άνθρωποι φύγανε. Δεν ήταν στα χωριά, κανένας δεν ήταν. Πήγαν από εκεί, έφερανε και κάνανε εκκλησία. Στα χωριά δεν ήταν, Λαμαρίνες. πού πήγα, στα βουνά πήγανε. όχι κάτω. Κάτω, Στο κατέβηκανε. Κιλκής. Στο Κιλκή, στη Όπου Θεσσαλονίκη, στην Όπου Αθήνα. μέχρι- Α, μάλιστα. Φύγανε τα. Μέχρι το, αυτό το κορδελιό και τα λοιπά. Φύγανε γιατί, λόγω του εμφυλίου. Ναι. Μάλιστα. Ναι, λόγω. Των αναταραχών. Σου λέει να φύγουμε από το Τέλος πρόβλημα. πάντων, αυτό για μένα δεν έπρεπε να γίνει. Διότι ο άλλος άφησε, θεωρείται σαν πρόσφυγας. Για κάποιο λόγο σηκώνεται και φεύγει. Ναι. Άσχετα αν αλλού βομβαρδίζουν και λέμε τους χαλάσαν τα σφίγα, βομβαρδίσαν όπως στη Συρία και αλλού Ναι. και φύγανε και πάνε ο καθένας να βρει ένα καλύτερο αύριο. Ναι. Λοιπόν, αυτού πήγανε και πήρανε λαμαρίες, τις δικές σου, που αύριο μπορεί εσύ να απέστρεφες στο χωριό και ήθελες να έχεις την αποθήκη σου, να μην την βρεις. Ναι. Και πήραν και την κάνανε εκκλησία. Εγώ αυτό Μάλιστα. δεν το τιμώ. Ναι. Ειδικά, Έγινε να- λαιλασία δηλαδή. ειδικά για την εκκλησία. Δηλαδή, λαιλατείς κάποιον που δεν το θέλει η εκκλησία. Και δεν το η ρώτησες. θρησκεία, Και δεν το ρώτησες κύριε Κρίνο, ναι. και δεν το ρώτησε. Το κλέβεις ας πούμε κάτι και κάνεις εκκλησία. Με τα κλεμμένα Δεν εκκλησία δεν έρχεται- γίνεται. Δεν έρχεται αντίθετο με τη θρησκεία. Ναι. Δεν είναι ωραίο. Δεν είναι ωραίο. Θα συμφωνήσω, θα συμφωνήσω. Στον πολιτιστικό σύλλογο των τότε του χωριού, που ήταν και ας πούμε ο παλιός μου ο νονός, ο Σταυρός, ο Ηράκλης. Τι θυμόσαστε από το σύλλογο εκείνον? Κάνανε θεατρικές παραστάσεις, ό,τι κάνανε. Κάνανε βραδιές, μουσικές, Πάρα πολύ. χορούς, τι κάνανε? Βεβαίως. Εκδρομές, τι κάνατε? Εκδρομές όχι. Όχι. Δεν μπορούσα, δεν υπήρχε λεωφορεία, πού να πάει. Αλλά κάνανε. Ηλικίες Ευκαρπία έχουμε τότε όμως φαντάζομαι Ναι, τότε. ναι, θέατρα πάρα πολύ. Θέατρα. Έπαιζε και η αδερφή μου μεγαλύτερη, αλλά δεν θυμάμαι τώρα πώς λεγόταν. Εκεί γκόλφο παίχτηκε. Ναι. Αδερφή μου και η μου. Στάσο γκόλφο, το άλλο πώς λέγανε. Αυτά γινόντουσαν και μέσα στο σύλλογο, Ναι. που ήταν μετέπειτα γυμνάσιο κτλ. Μετά όμως, τη δεκαετία του 70 εκεί μέσα, κάναμε σύλλογο, ήταν πρόεδρος του Τσογασίδη, του Θεόδωρου γυναίκα. Μάλιστα. Η γυναίκα εκείνη την εποχή πρόεδρος, μεγάλη υπόθεση. Παρόλα θραγιώδησα, Ναι. μπαίνει πρόεδρος, αναλαμβάνει. Αυτό τι δείχνει, ότι μέσα στο χωριό υπήρχαν ανίκανοι άνθρωποι και γυναίκες και άντρες, οι οποίοι παραδώσανε, ας πούμε, όχι παραδώσανε και καλά κάνανε. Εφόσον εγώ δεν είμαι άξιος, Θα το κάνει και, αυτό και που είναι είναι άξιος. ο Βασίλης τώρα κατά Ναι, για του με χαρά τον αξίζει άξιο συγχαρητήριο. βεβαίως. Λοιπόν, Συμφωνώ. αυτή ανέλαβε και ήμουνα κι εγώ μέσα στο Συμβούλιο. Πήραμε στολές ποντιακές, πήραμε έναν ο οποίος ήταν από την Πλαγιά ή μάλλον από την Κορομιλιά, έπαιζε λύρα και μάθαινε τα παιδιά ποντιακά στο σπίτι κάτω του Τσοκαξίδη, του Θεόδωρο. Είμαι κι εγώ μέσα σε αυτά τα παιδάκια. Ήσουνα, Βέβαια, θυμάσαι τίποτε τη τη χρονιά. φουρνάρισα λέμε. Ναι, Βεβαίως. Και ήρθε πρώτη χρονιά να μας διδάξει ο Ξημίτ. μπράβο. Ο Ξημίτη. Και μετά ήταν ένα άλλο παιδί από την Κορομιλιά. Δεν θυμάμαι. Μάλλον ήταν η περίοδος μετά που φύγαμε, γιατί εμείς γυρίσαμε στη Θεσσαλονίκη πάλι. Λόγω της εργασίας των γονιών, μία Θεσσαλονίκη, μία και Και να σου πω τι έγινε. Ναι. Πάλι εκεί πήγε κομματικά. Εκείνες τις φορεσιές χαθήκαν όλες. Πάλι πήγε κομματικά. Ναι. Γιατί να είναι εκείνη και να μην είναι ο Βασίλης. Και λέω εγώ, ρε παιδιά, δεν ξέρετε, μπαίνετε σε κάτι θέματα. Ναι. Συγκεκριμένα τον Τάκη λέω, τον Αθανασιάδη. Ναι. Δεν μου λες του λέω, αγόρι μου, κάνατε εκλογές, λέει κάνατε και βγάλατε αυτό. Πήγατε εμείς για να κάνουμε αυτό το πολιτιστικό σύλλογο, πήγαμε στο ηροδικείο. Ναι. Παίρνεις την έγκριση, Έτσι. υπάρχουν διαδικασίες Ακριβώς. προκειμένου να κάνεις αρχαιρεσίες για να εκλέξεις το Συμβούλιο και το Προεδρείο. Ακριβώς. Εσείς κάνατε τέτοια πράγματα, λέω όχι.
Πριν μπορείτε να πάτε φυλακή, το καταλαβαίνετε. Ναι. Πού είναι τα ρούχα που πήραμε εμείς? Για πέστε μου. Εσείς πρέπει να απολογηθείτε κάπου. Βέβαια, γιατί παραλάβατε Μα κάτι. βεβαίως, κάνετε κατάχρηση. Βέβαια. Πού είναι τα ρούχα, τα μοντιακά σώμα. Λέει είναι. Ο ένας είπε στο σπίτι μου για πτήσιμο, ο άλλος είπε στην κοινότητα στην Τουλάπα, εδώ εκεί. Πάμε στην κοινότητα, δεν είναι. Πάμε στο σπίτι, δεν είναι. Εξαφανίστηκαν, ναι. Α, Το έμαθα αυτό. είναι. Δυστυχώς, όταν τα έζησα αυτά. Και θυμάμαι ότι με τα αυτοκίνητα, το 2-3 δεν ξέρω ποιος, και ένας ήταν και ο δάσκαλος του Ξημίτ, μας φορτώνανε, θα πάμε στο τάδε χωριό να χορέψουμε, στο τάδε χωριό να χορέψουμε και μας κουβαλούσανε 10 άτομα, 15 πόσοι ήμασταν κτλ. Πόσες ήταν οι φορεσιές που είχαμε. Να το πω, Και να πηγαίναμε. το πω το Ξημίδα ήμνηστο. Ήταν πολύ ωραίος. Ο Ξημίδης ήταν πολύ, ήταν φιλαράκι μου. Και κάναμε μαθήματα και κάτω στο υπόστογο, όπως το αναφέρατε κύριε Κώστα, και μετά κάναμε εκεί που είναι το νηπιαγωγείο τώρα. Όχι το καινούριο, Ναι. μέσα στο σχολείο, στο δημοτικό Ναι. το νηπιαγωγείο που ήταν. Ναι. Εκεί πέρα κάναμε, το θυμάμαι αυτό. Α, μπράβο. Ναι. Εσύ θυμάσαι τώρα καλύτερα όταν είσαι Το θυμάμαι. και από τότε πάνε και εκείνα. Ούτε, και δεν όταν εγώ κατηγορώ τον Βασίλη σε κάτι, θα πρέπει να είναι ανώτερος στον Βασίλη. Και αυτό όχι στα λόγια, να το αποδείξω έμπρακτα ότι είμαι ανώτερος. Αυτοί αν κάναν κάτι περισσότερο Βασίλη, δεν σου λέω τίποτα. Είναι ντροπή να το δες. Τι λέγαμε πριν για το σεβασμό, για τις αξίες κτλ. Έχω την πεποίθηση, το πιστεύω, ότι όσο περνάνε τα χρόνια, περισσότερο οι αξίες χαλάνε, φθήνουν και εξαφανίζονται και δεν υπάρχει τίποτα να κρατιόμαστε. Γι' αυτό δεν λέμε έχουμε ηθική διάβρωση και η κρίση που περνάμε δεν είναι οικονομική πραγματικά, αλλά είναι κρίση αξιών, κρίση προσανατολισμού κτλ. Εγώ νομίζω ότι αυτό ξεκίνησε πολύ παλιά από την κοινωνία και φτάσαμε έτσι που φτάσαμε, όχι από τη μία χρονιά στην άλλη, αλλά αυτό ήταν με την πάροδο των χρόνων που φτάσαμε εκεί που φτάσαμε. Έτσι. Αφού μιλάμε για τα πολιτιστικά και για τα ποντιακά, γιατί πολιτιστικά ναι, θέατρο κτλ. Έτσι, αλλά το χωριό μας κυρίως ποντιακό είναι. Έτσι δεν είναι? Ναι, Το μεγαλύτερο ποσοστό είμαστε πόντι. ναι, το μεγαλύτερο. Θυμόμαστε τους παλιούς οργανοπαίκτες του χωριού. Να τους θυμηθούμε λίγο. Ονόματα και ο καθένας τι έπαιζε. Κλαρίνο, ο Απιδόπουλος ο Ηλίας. Έτσι. Δεν συγκρίνεται. Στα Ναι. ποντιακά, αν ήταν αυτή η καιρή τώρα, οι κάμερες, τα Τα κανάλια και τα αυτά, μικρόφωνα. δεν πιανόταν. Αυτός όταν έπαιζε, γινόταν οι κύκλοι, δεν θα ξεχάσω το αριστεί του Ταφλάν του γάμου, 5 γύρι από εδώ μέχρι εκεί. Μέχρι εκεί 5 γύρι χορεύανε, Ναι. μέσα στο υπόκανο. Αυτό στη μέση. Στη μέση. Έτσι. Με το καπέλο εδώ, τότε το λέγανε εμείς, Σαπκά. Τραγιάσκα, σάπκα και τραγιάσκα. Χρέγγιας. Τραγιάσκα. Ναι. Ο Τελειόρος ο Βασίλης, ο Μοσιάδης ο Βασίλης, Ντέφη, Ντέφι. λύρα, βιολί έπαιζε και ο Βάνιας, Ο Βάνιας στο επώνυμο. ο Στρατελίδης. Κωνσταντίνος Βάνιας. Ναι. Βάνιας είναι ο Γιάννης. Ναι, Ναι. ο Θανάσης ο Παπαδόπουλος, Βέβαια και Μιτζέ. ναι, Μπάφραλης. Ναι. και αυτός και με Τζέ. Αλλά Καμιά έπαιζε. φορά έπαιζε ναι. και ο Παπαδόπουλος ο Παντελής μαζί του λύρα και κάτι άλλο, αλλά όχι πάντα. Ναι. Αυτή ήταν η τακτική, Ναι. αλλά δεν το συζητάμε. Τον παππού μου, το Χαράλαμπο, που θυμόσαστε να παίζει λύρα. Τον Πολάκ. Κάπου κάτι θυμάμαι. Όχι πολλά. Δεν ήταν μάλλον πολύ καλός, Έτσι ήταν πάρα πολύ, σαν το παππούς. Ναι. Αυτοί γρατζουνίζανε, όπως ήταν ο Σαπουρίδης, Ναι. εδώ ο Κώστας, εδώ ο Χατζιάν. Ναι. Πάρα πολύ. Από ο Γιώργος αυτός εδώ. Ποιος ο Ηράκλης. Και ο Ηρακλής. Ναι, και εκείνος. Έπαιζε και βιολί. Ναι. Όχι, δεν μπορούσαν να κάνουν γάμους ή... Πάντως τον άρεσε. Για την παρέα, ας πούμε. Ναι, τον άρεσε πάρα πολύ. Όπως λέμε, στην ξέρα είναι και καλό το χαλάζι. Ας πιο ερασιτέχνες, ας πούμε, ενώ οι άλλοι ήταν πιο επαγγελματίες. Βέβαια. Δεν το συζητάμε. Ο θείος ο Θανάσης μου λέει ότι πάλι αυτοί, Απιδόπουλος και αυτά, και ο θείος ο Θανάσης με τον Τελείωρο, ποιον είπαμε που έπαιζε τον Τέφη, Βασίλειο, Μωυσέα. αυτοί κατεβήκαν, λέει, στην Αθήνα κάποια στιγμή και κάνανε μια πλάκα, Ένα δίσκο. δίσκο. Ναι. Όσο έψαξα, όπου έψαξα, δεν μπόρεσα να το βρω πουθενά αυτό το πράγμα. Και εγώ δεν τα άκουσα. Δεν το ξέρετε. Κατεβήκαμε Όχι. στην Αθήνα, λέει, και κάναμε πλάκα. Ξέρω κάνα δίσκο, αλλά δεν το άκουσα να ακούσω
Τι παίξανε, που Τι παίξανε. παίξαν, τι έγινε, εξαφανίστηκε. Αυτά προφανώς βγήκαν λίγα κομμάτια, όποιοι πήραν και κάπου τώρα ποιος ξέρει που βρίσκονται. Ποιος ξέρει που βρίσκονται. Βασίλη, ένα έχω να σου πω. Εάν ήταν στα σημερινά δεδομένα, Δεδομένα. ο Απιδόπουλος, ο Ηλίας, Αρβαηλίας, δεν σου λέω τίποτα. Τι έπαιζε. Κανένας δεν παίζει τους σκοπούς του. Κανένας. Ο Κυριάκος ο Απιδόπουλος τι καταγωγή είχε. Καρσλής ήτανε. Αφού έπαιζε κλαρίνο. Δεν θυμόμαστε. Τι σκοπούς έπαιζε. Ας πούμε στα πανηγύρια, στους γάμους και στις Τα βαφτίσεις, αυτά που παίζανε. Τα πάντα. Ναι, ποντιακά έπαιζε μόνο. Τι δημοτικά. Και δημοτικά. Καλαματιέρους εκτούς που λέμε και τέτοια, έτσι. Τσάμπου Α, μπράβο. και Ρώσικα. Και Ρώσικα. Το βάλς στα κύματα του Δουνάβες τα έπαιζε. Ορίστε. Βέβαια. Άκουσε τώρα. Και τι, χωρίς μηχανήματα παίζανε. Χωρίς μηχανήματα δεν παίζανε στα πανηγύρια και σε Ναι, αυτά. πήγε ο γιος του να μάθει και ένας απόστολος από το χυμαδιό. Δεν μπόρεσα. Δεν πήραν τίποτα. Άκου τώρα. Ο γιος του τίποτα. Ο Απόστολος κάτι έκανε, αλλά λέω ρε παιδιά δεν πήρατε πατήματα του. Μπαμπά. Τα τραγούδια του τα τραγουδούσαν εμείς με τη σφυρίζοντας εγώ ο Άλκης και ο Παύλος, ο Φυντακίδης, ο κοντός Ναι, ναι. Ξέρεις πώς τα σφύριζε αυτά, και ο βίος ο Κωνσταντίνος. Και το διάβολο. Ναι, το δωρείς. Ναι. Ξέρεις τι ωραία. Γι' αυτό λέει ο Θανάσης ότι ρε Κώστα, Ποιος Θανάσης, ο Παπαδόπουλος. Ναι. λοιπόν, εσύ, ο Άλκης, για τον αδερφόμενο σου και τον Βάσο, τον Ανδρεάδη, τον Χατσιάν, όποτε θέλετε και γουστάρετε, 1, 2, 3 η ώρα, ελάτε σηκώστε. Για να κάνουμε το κέφι. Το Να Μουχαμπέτη. σας ευχαριστιέμαι. Ναι. Με κανέναν άλλον. Μουχαμπέτη ήθελε. Ναι, δηλαδή είστε μες στο νόημα του τραγουδιού, τραγουδάτε σωστά, Ναι. δεν κάνετε φάλτσα, δεν ξεφεύγετε και σου λέει Απολάμβανε και εκείνος. ακριβώς. Ναι. Αυτή τώρα, όσον αφορά τα ευρωπαϊκά, ας πούμε, εντάξει, οκ. Τα ποντιακά, στα ποντιακά πάνω τι παίζανε. Εσείς χορεύατε. Βέβαια. Ωραία. Έπαιζε το μονό ομάλ που λέμε. Ναι. Έπαιζε το διπλό ομάλ. Διπλό ο Μάλ ποιο λέμε, το διπάτ. Το διπάτ. Ναι. Έπαιζε καζατσικά. Τι να Έπαιζε δάσκει, ναι. το τάστο αχπαστικό. Ναι. Το αχπαστικό σε 2 τραγούδια. Σε δύο τραγούδια, σε 2 σκοπούς. Δηλαδή, όταν έπαιρνε την ύφη από την πόρτα και έπαιζε αυτόν τον σκοπό, Απαστικό. Το αποχωρισμό, ας το πούμε. αποχωρισμό δεν υπήρχε άνθρωπος, το 80% Να μην θα κλάψει. λέγα σίγουρα. Σίγουρα. Ναι. Και μετά αφού έβγαινε από την αυλή, από την πόρτα, έπαιζε το άλλο που παίζουν τώρα το τάσ. Ναι, που χορεύουνε. Που χορεύουν μπροστά εκείνο το αλλά καμία σχέση με το παίξιμο του Βαρβαγγελίου. Έτσι, έτσι. Το τίκ έπαιζε. Και το τυκρό. Το τίκ ένα ήτανε. Ένα. Ή Κότσαρι, Το κότσαρι, το ναι. κότσαρι βέβαια, και το κότσαρι έπαιζε. Άλλο ποιο έπαιζε. Τη Λετσίνας έπαιζε. Λετσίνα, ποιο λες. Εγώ ξέρω στο χωριό μας Λετσίνα δεν χορεύαν. Οι καρσλίδες που είναι μπροστά τα χωριά, Αγιονέρια κτλ. Επειδή είναι από άλλα χωριά το Κάρς και το Καυκάσιο, αυτοί χορεύουν τη Λετσίνας. Χορεύουν τη Μόντσονος. Χορεύουν άλλους χωρούς που εμείς δεν τους έχουμε μπροστά εδώ. Εγώ Το τον- Τούρι και αυτά που εμείς δεν τα χορεύουμε Ναι, καρσλίδες. εγώ όταν τον ένιωσα σαν ενήλικας, Ναι. μετά πέθανε ο πατέρας μου 60 ετών, μετά ο άνθρωπος άρχισε να μην αντέχει τα πνευμόνια του φουσκώνα και λέει παντρεύτηκα το 1961, 20 Φεβρουαρίου και μου λέει θα έρθω να παίξω όταν παντρευτείς, όποτε παντρευτείς ζω, θα παίξω στο 2 σκοπούς γιατί παραπάνω δεν μπορώ. Ήρθε, έπαιξε, νύχτα έξω εδώ. 20 Φεβρουαρίου χορεύαμε έξω να σκεφτείς. Έκανε τέτοιο διάστημα. Παγωνιά. Πολύ ωραίο καιρό έκανε. Α, έκανε καλό καιρό. Και μετά λέει, Κώστα λέει, έχω φουσκώσει, δεν μπορώ. Λέω, σε ευχαριστώ, έλα να σε φιλήσω, του λέω, γιατί αυτό που είπες το έκανες πράξη. Και τον αγκάλιασα, τον ευχαρίστησα και έφυγε ο άνθρωπος. Πολύ ωραίο. Πολύ ωραίο. Μάλιστα. Άλλο ποιος τους είπαμε όλους. Έχω ακούσει εγώ το θείο του Θανάσου όσο ζούσε τον έγραψα. Ναι, Όσο ζούσε τον έγραψα. Ναι. Αλλά τα τελευταία χρόνια της ζωής του δεν άκουγε. Και ήταν πολύ κακό γιατί πήγε να κουρδίσει και δεν ήξερε τι κουρδίζει και έπαιζε άλλον τ' άλλον.
Ήταν πολύ άσχημο. Άσχημη κατάσταση. Ναι, αλλά έχω ακούσει από τους παλιούς ότι ο θείος ο Θανάσης κούρδιζε τη λύρα του σαν λαμπτουζένια, Σε βιολί. σαν βιολί. Και έπαιζε τους χαρσιλαμάδες που χορεύαν οι δικοί τους. Ναι. Τα τουρκικά και αυτά. Και κριτικό. Και κριτικό. Και κριτικό έπαιζε. Βέβαια. Και κριτικό. Άριστο. Και τα ευρωπαϊκά σχεδόν όλα. Ναι. Βέβαια, με τη λύρα, Έκανε όλο το γλέντι. όπως λες, το γυρνούσε σε διζέ, ας πούμε, βιολιού, Ναι. έτσι το κούρδιζε και έπαιζε ό,τι θέλεις ευρωπαϊκά. Και τα κύματα του δυνάτες που λένε έπαιζε, το βάλς, έπαιζε ταγκό, έπαιζε ρώσικα που λένε αυτά, το κρακαριέ, το στεπ και ξέρω εγώ. Πόσο χαίρομαι. Εγώ αυτό τα βρήκα καταγραφή στη Θεσσαλονίκη και πάνω παλιό χορευτή, τώρα είναι 80 τόσο, που μου τα έδειξε και εμείς τα χορεύουμε. Και το ντουστέπ και την καρακαβιά Ναι. και το βάλς και όλα. Ναι. Από εδώ τα είχα ακουστά, αλλά εκεί τα βρήκα βήματα. Πώς χορεύονται. Ναι. Ο Άλκης τα χορεύανε οι τότε νεολαία. Ναι. Ο Άλκης τα χορεύανε. Αυτά τα έχει βγάλει και ο Γόγος τότε. Ναι, αλλά εγώ ήμουν μικρότερος, καταλαβαίνεις, 3 χρόνια. Ναι. Μετά όταν έγινα ανήλικας, ο Παρπαλίας άνοιξε τον περίπτωρο, ασχολιόταν με αυτό, δεν μπορούσε και δεν θυμάμαι ότι έπαιζε, αλλά όταν έπαιζε διπλό ομά και το μονόπολο παντού στο διπλό, σου λέω ήταν τόσος κόσμος έμπαινε και χόρευε, τι να σου. Ναι. Και να τον βάζω μαντήλια εδώ, να του δένουν στους λανοπαίχτες και να τον ποτήλει και αυτός με την τράσκα τον γυρνούσε στο πλάι. Το χτυπούσαν εδώ λεφτά τότε, εδώ τα βάζανε εδώ κάτω, Ναι. μες στο κλαρίνο εκεί κάτω, ξέρω εγώ. Ωραία. Το Βαρσιλάημα το κάνανε. Βέβαια. Αυτός που χόρευε πρώτος και ζητούσε, Ναι, ναι, ναι. έπαιζε ο Ρωμανπέτης μπροστά Ναι, ναι. και τον ασήμωνε. Ναι, Έδινε ναι, χρήματα. ναι. Ναι. Για τα έθιμα του γάμου, τι θυμόσαστε, κάναμε κάτι ιδιαίτερο στο χωριό, γιατί τώρα όπως κάνουμε τίποτα δεν κάνουν. Τότε τα έθιμα μπορεί να μην τα κάναμε όλα όπως κάνανε στον Πόντο, αλλά κάτι υπήρχε. Ας πούμε τα φαστικό ας πούμε το κάνανε. Ναι. Έτσι. Πηγαίνουν Σατσούκα.